Του τώρα το πρωί ότι από το χορό του Ζαλόγου επιλέξαμε τον συμβιβασμό και ότι παραμείναμε όρθιοι και στο Λάκκο των Λεόντων. Ήμασταν πολλοί και που από πριν τις εκλογές μιλούσαμε για έναν έντιμο ή και επώδυνο συμβιβασμό. Εγώ προσωπικά είχα μιλήσει, είχα περιγράψει έναν επώδυνο συμβιβασμό, διότι αν μελετούσες λίγο τα στοιχεία των ευρωπαϊκών συσχετισμών και αν έβλεπες τις κινήσεις που είχε κάνει και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα λίγο πριν τις ελληνικές εκλογές με την καθιέρωση, με την επιβολή της ποσοτικής χαλάρωσης και την επιβεβαίωσή του από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, ήξερες ότι δεν υπάρχουν τέτοια περιθώρια. Τα οποία όμως... Και πέρα σταθμίζεις αυτά που έχει στα χέρια σου. Και αυτά που έχει στα χέρια σου είναι ότι δεν ελέγχεις το τραπεζικό σου σύστημα, δεν έχεις κεντρική τράπεζα και έχεις μια χώρα που βγαίνει καταταλαιπωρημένη, ματωμένη μετά από 5 χρόνια ύφεσης, ανεργίας και ταλαιπωρίας και έλλειψης και σε ασφυξία ρευστότητος. Άρα κοιτάς να κερδίσεις τον χρόνο και να πάρεις ό,τι σου προσφέρεται, ό,τι είναι διαθέσιμο. Κύριε Υπουργέ, ένα τελευταίο σχόλιο σας παρακαλώ. Οι βουλευτές από αυτούς που είχαν καταψηφίσει στο παρελθόν το προηγούμενο νομοσχέδιο είχαν πει ότι καταψηφίζουμε μένα αλλά στηρίζουμε την κυβέρνηση. Μπροστά στο ενδεχόμενο τώρα της ψήφου εμπιστοσύνης που θα ζητήσει ο Πρωθυπουργός, πώς πιστεύετε, πώς εκτιμάτε ότι θα κινηθούν? Κοιτάξτε, εν της πράγμαση κανείς δεν στήριξε την κυβέρνηση. Διότι σε μια μείζωνα πολιτική επιλογή καταψηφίζεται. Άρα νομίζω ότι θα είναι μια αντίφαση εσωτερική. Το ότι καταψηφίζω τη μείζωνα πολιτική επιλογή, αλλά στηρίζω την κυβέρνηση. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πλέον αυτό. Μετά από το σημερινό δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτή η στήριξη. Ήταν ένα ρητορικό σχήμα του περασμένου μήνα, το οποίο έχει καταπέσει εν της πράγμαση. Καλά, εδώ η ρευστότητα πια είναι τρομακτική σε όλες τις οικονομικές, πολιτικές, κοινωνικές βαθμίδες. Δραματική, αξεπέραστη, ξεπεράσιμη, θα το δούμε. Αυτό. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Καλό υπόλοιπο. Φαντάζομαι ότι δεν θα είστε στο γραφείο σας. Καλή ξεκούραση αύριο, με την Κυριακή. Πάμε στην Πάρο για το εορτασμό του 15 Αυγούστου. Βέβαια, είναι η Παναγιά η Κατοπηλιανή, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Να είστε καλά.